στην τάξη. Μην είσαι Ελένης Παπασταύρου, γιατί... Γιατί θα ξαναδείς πεταλούδες κόκκινες, πράσινες και κίτρινες. Και αυτή τη φορά μάλιστα θα προσθεθούν και γαλάζιες. Α, έτσι, Καλά, θα σας δείξω εγώ. Έλα εδώ, Παπασταύρου. Τι θα πει θα σας δείξω εγώ. Με απειλείς? Ναι, σας απειλώ. Έλα λοιπόν. Για ποιο πατάτε χέρια σας, γιατί θα σας τα αποτείνω εγώ. Σιωπή, ανεδεστάτη. Αυτό που σας λέω εγώ. Σιωπή, γιατί θα φας κι άλλο. Ναι, για τολμήστε. Για τολμήστε. Έλα λοιπόν. Μα τι γίνεται εδώ. Τι τρέχει. Τι γίνεται εδώ. Με ξαναχτύπησε, κύριε Γυμνασιάρα. Με ξαναχτύπησε. Σε ξαναχτύπησε. Γιατί, τι έκανε κύριε Φλωρά. Γιατί αυθαδίασε κύριε Γυμνασιάρα. Αυθαδίασε μάλιστα. Τι γίνεται ρε. Στενός εσύ. Γιατί. Γι' αυτό. Die Leute sehnen sich nach was Großem, nach einer Idee. Und wenn die kommt, machen alle mit. Ihr seid also der Meinung, dass die Diktatur in Deutschland nicht mehr möglich wäre, ja? Auf keinen Fall, dazu sind wir viel zu aufgeklärt. Vielleicht wäre eine Diktatur in Deutschland ja gar nicht so schlecht. Wenn da jemand wäre, der sagt, wo es lang geht. Kein Rassist wie Hitler. Wenn die Deutschen nicht endlich wieder stolz auf ihr Land sein dürfen, führt das doch nur zum Gegenteil. Εξάρας. 6 χρόνια στο δημοτικό. 6 χρόνια στο γυμνάσιο. 6 χρόνια στο πανεπιστήμιο. 6 χρόνια στο εξωτερικό. Τρία σας. Μωρέ, μπράβο. Εσύ παίρνεις άνετα τάβλη. Δεν χρειάζεται να πας στο πανεπιστήμιο. Μην τα παραλες. Το δίπλωμα χρειάζεται.